Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι Physics U και σήμερα θα πάμε σε έναν πιο δύσκολο κλάδο της φυσικής, κβαντική θεωρία πεδίου. Ας κάνουμε πρώτα μια εισαγωγή σε βασικούς τελεστές. Το H είναι ο τελεστής Χαμιλτονιανής. Χαμιλτονιανή είναι η συνολική ενέργεια ενός κβαντομηχανικού συστήματος. Αποτελεί το σύνολο πιθανών αποτελεσμάτων μέτρησης ενέργειας του συστήματος, όπου π είναι ο τελεστής ορμής και αυτό το ανάποδο δ είναι ο τελεστής ανάδελτα, ο οποίος εξαρτάται από το σύστημα συντεταγμένων. Ο τελεστής αυτός είναι ο διανυσματικός διαφορικός τελεστής των μερικών παραγόγων μιας συνάρτησης ως προς των τριών διαστάσεων. Δείχνει τον τρόπο με τον οποίο μεταβάλλεται ένα μέγεθος στο χώρο. Επομένως η Χαμιλτονιανή γράφεται σύμφωνα με αυτόν τον τύπο της ορμής H ίσον H bar τετράγωνο προς 2m επί ανάδελτα τετράγωνο, όπου R η θέση στον τριδιάστατο ευκλήδιο χώρο. Ξεκινάμε από την αρχή. Η φυσική χωρίζεται σε 4 κλάδους. Η κλασική μηχανική που μελετά αντικείμενα που ταξιδεύουν με ταχύτητες μικρότερη από αυτή του φωτός. Η σχετικιστική μηχανική που επεκτείνει την κλασική και μελετά αντικείμενα που ταξιδεύουν με ταχύτητες συγκρίσιμες με αυτή του φωτός. Η κβαντική μηχανική που καταπιάνεται με τις κινήσεις των ατόμων και των υποατομικών σωματιδίων. Και τέλος η κβαντική θεωρία πεδίου που ενώνει τη σχετικιστική και κβαντική μηχανική μαζί. Συνεπώς, στη κβαντική μιλάμε για κβάντωση σωματιδίων. Στη κβαντική θεωρία πεδίου μιλάμε για κβάντωση πεδίων. Για να μιλήσουμε λοιπόν γι' αυτό, ξεκινάμε με τα βασικά. Ξεκινάμε με την εξίσωση Klein-Gordon. Αρχίζουμε λοιπόν με την σχετικιστική σχέση ενέργειας ορμής και κάνουμε τη γνωστή αντικατάσταση. Όπως όλοι ξέρετε, με αυτή την αντικατάσταση καταλήγουμε στην εξίσωση Schrödinger, που είναι μια μη σχετικιστική κυματική εξίσωση. Άρα καταλήγουμε σε μια μονοδιάστατη εξίσωση, την οποία την κάνουμε τριδιάστατη. Αυτή η εξίσωση ονομάζεται ελεύθερη εξίσωση. Οπότε η εξίσωση Klein-Gordon είναι γραμμένη στον πίνακα, όπου το ανάδελτα στο τετράγωνο είναι ο τελεστής Laplace. Η εξίσωση γράφεται και έτσι, όπου το τετράγωνο είναι ο τελεστής D'Alembert, που είναι λαπλασιανή στον τετραδιάστατο χώρο-χρόνο. Η εξίσωση περιγράφει βαθμωτά και ψευδοβαθμωτά μποζόνια, δηλαδή σωματίδια με σπιν 0, αλλά αδυνατή να περιγράψει σωματίδια με σπιν. Η εξίσωση όμως έχει κάποια προβλήματα που ευτυχώς λύθηκαν από τον Dirac. Η εξίσωση προβλέπει την ύπαρξη αρνητικών ενεργειών. Η ύπαρξη αρνητικών ενεργειών είναι ένα σκανδαλώδες γεγονός που δεν μπορεί να γίνει αποδεκτό. Δυστυχώς μας έρχεται στο νου να αποκλείσουμε τις λύσεις αρνητικής ενέργειας και να κρατήσουμε μόνο τις θετικές, αλλά αυτό δεν είναι εφικτό σε μια κβαντική θεωρία, διότι η ελάχιστη διαταραχή μπορεί να προκαλέσει μεταπτώσεις από την περιοχή των θετικών στην περιοχή των αρνητικών ενεργειών. Σχετικά με την κυματοσυνάρτηση ψ, απαιτεί να ξέρουμε όχι μόνο τη μορφή της για ταφ ίσον 0, αλλά και τη μορφή της παραγόγου της. Αλλά αυτό έρχεται σε αντίφαση με την βασική αρχή της κβαντικής θεωρίας, ότι η κυματοσυνάρτηση περιέχει όλες τις πειραματικά ελέγξιμες πληροφορίες για ένα φυσικό σύστημα. Άρα, είναι απέτηση του κβαντικού θεωρητικού πλαισίου ότι η κυματοσυνάρτηση πρέπει να ικανοποιεί μία πρωτοτάξη εξίσωση ως προς το χρόνο. Και έτσι φτάνουμε στον πιο αποθαρρυντικό συμπέρασμα. Οι συνδυασμένες απαιτήσεις κβαντομηχανικής και σχετικότητας οδηγούν σε μια εξίσωση που η φυσική ερμηνεία της είναι άκρως προβληματική, αν όχι αδύνατη. Τώρα πάμε στην εξίσωση Dirac. Είναι γραμμένη στον πίνακα. Η εξίσωση περιγράφει σωματίδια με σπιν. Αλλά τώρα θα μιλήσουμε για την διατήρηση της πιθανότητας σύμφωνα με τον Dirac. Ξεκινάμε με την εξίσωσή του και το J το πάμε στο άλλο μέλος. Το κάνουμε θετικό χρησιμοποιώντας την συζυγή παράσταση των Hψ. Κάνουμε αντικατάσταση χρησιμοποιώντας ολοκληρώματα. Έτσι η πιθανότητα διατηρείται ολικά. Αλλά σύμφωνα με την εξίσωση που βλέπετε στον πίνακα διατηρείται και τοπικά, όπου J ένα κατάλληλο ρεύμα πιθανότητας.
Στον πίνακα θα δείτε τον τύπο για το J στο σχετικιστικό όριο και στο μη σχετικιστικό όριο. Επίσης θα δείτε τη χαμιλτονιανή Dirac για παραπάνω γνώση. Stay tuned στο κανάλι μου.